Hello guys. Λοιπόν, σήμερα έχουμε το project, ας το πω έτσι, που θα προσπαθήσουμε να πάμε την Άννη από 0 τρόπαια σε 1000 τρόπαια. Φυσικά δεν θα είναι ένα βίντεο, αλλά θα είναι ένα project που θα τρέχει στο κανάλι, δηλαδή από 0 τρόπαια θα προσπαθήσουμε να το πάμε prestige σε, ας πούμε, μία εβδομάδα. Ωραία, εντάξει, πιστεύω ότι είναι εύκολο και το έχουμε. Κάθε μέρα θα ανεβαίνει βίντεο που θα παίζουμε με την Bibi. Και όχι Bibi, Νάνη, sorry. Την πήρα από ένα όχι μποξάκι, από ένα Star Drop Mythic. Η ιδέα, να ξέρετε, αυτή είναι... Περιμένετε. Λοιπόν, η ιδέα αυτή θα σας δείξω... Όχι, αυτό είναι... Μπερδεύτηκα. Θα σας δείξω το κανάλι του. Λοιπόν, παιδιά. Είναι... Wait λίγο. Αυτού εδώ πέρα. Αυτός εδώ πέρα μου έδωσε την ιδέα. Αυτός εδώ πέρα που βλέπετε. Αυτός εδώ πέρα, κάντε τον sub. Είναι πολύ καλός. Μου έδωσε μια πολύ ωραία ιδέα και εννοείται πως ήθελα και εγώ να το κάνω. Ωραία, πάμε πάλι. Ωραία. Και λοιπόν, sorry, ναι. Και πάμε σε όλο showdown να πάρουμε τα πρώτα μας κύπελα με Νάνη. Επίσης, παιδιά, όσοι έχετε μπρόλους και είναι το πρώτο τους μάτς, μην λέτε κατευθείαν να είναι τέλεια επειδή νίκησα. Πάντα θα νικάτε στο πρώτο μάτς, γιατί δεν ξέρω γιατί, αλλά πάντα για κάποιο λόγο νικάω στο πρώτο μάτς. Το μπρόλ σας το κάνει έτσι. Φίλε, είναι πολύ καλή η Νάνη. Ήθελα πάντα να έχω Νάνη. Μου αρέσει πάρα πολύ η Νάνη. Ωραία, πρέπει να είμαι κοντά σε έναν άλλο νομίζω για να χρησιμοποιήσω τη super. Δηλαδή εννοώ ότι θα πάει τέτοιο. Α, όχι. Όχι ρε, δεν δούλεψε καν. Καλά, δεν πειράζει τώρα, δεν δούλεψε. Η Νάνη πιστεύω θα πρέπει να είναι και Mythic, δεν ξέρω. Ωραία, σήμερα βάλουμε ένα στόχο να πάμε τα 150, νομίζω καλά θα ήταν. Και βλέπουμε. Ωραία, τι γίνεται εδώ πέρα. Ωραία, φίλε, τι γίνεται εδώ πέρα. Ωραία. Τέλεια. Μια χαρά. Ρε μπρο. Αστόχησα. Ρε, γιατί στο τόσο πολύ. Πάλι καλά. Ωραία. Οκ. Τα πάμε. Μου ρίξε και αυτός ρε μπρο. Ναι, έκρηξε. Έλα. Τα πάμε. Τέλεια. Πολύ, εντάξει, καλή φαίνεται η Bibi. Ρε φίλε, γιατί λέω Bibi. Να λέγεται. Ωραία, πήραμε και ένα κάος. Epic. Για να δούμε. 150 credits για τον Λίον. Ναι, ξεκλειδώνω Λίον και μετά... Νάντζια! Για κάτσε λίγο. Ρε εσύ. Okay. Παιδιά, εγώ θέλω Sirius. Και δεν ξέρω καν πώς θα τον πάρεις στο Sirius. Υπάρχει εδώ πέρα, ξέρω εγώ, να πάρεις κάπως Sirius. Chromatic, ας πούμε. Κάτι, Ultra Legendary. Όχι, εδώ πέρα παίρνεις Mythic και τέτοια, δεν είναι. Μπορείς με κάποιο τρόπο να πάρεις εδώ πέρα Fame. Καλά, εντάξει. Ναι, δεν είμαι καμένος εγώ. Δεν ήξερα ότι πρέπει να είμαι καμένος. Ωραία. Λοιπόν, ωραία, αυτή, εντάξει, εύκολα θα το πάρουμε, πιστεύω. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να αγχωνόμαστε. Άρα, το κακό είναι ότι επειδή η Νάνη έχει τόσο πολύ damage, έχει πολύ λίγη ζωή, δηλαδή άμα έρθει κανένα σκρό και με δηλητηριάσει, πες και να πεθάνω απλά. Καλά, όχι, αλλά ναι, είναι τέτοια η φάση. Αυτή τη στιγμή μπορώ να πεθάνω, άμα θέλω εγώ τώρα. Γιατί νιώθω ότι η super της να είναι λίγο άχρηστη. Γιατί πάει όπου να είναι, ρε φίλε, δεν μπορεί να πάει απλά πάνω στους παίχτες.
Ωραία. Σκάει λίγο. Damage ο Λιονάκης μου εδώ πέρα. Γιατί δεν πυροβολάει τον Λιον. Παραλίγο να πεθάνω. Καλά, αυτός γιατί δεν με πυροβόλησε απλά να πεθάνω. Πες να με έχει βάλει και με bolts τώρα. Εντάξει, πάλι καλά πέθανα. Εντάξει, τώρα μπρο νομίζω ότι... Άντε, bye μπρο. Ρε φίλε, γιατί χιλάρι. Πού πήγε. Τέλεια. Τέλεια. Ας plaguing, κάτσε πειρά. Star drop. Κι άλλα 10 credits για τον Leon. Και πήρα και 200. Μετράνε. Εννοείται. 1000 coins. Μέσα. Ωραία, να σου πω κάτι, επειδή θα το κάνουμε και project αυτό. Κάντε ένα upgrade εδώ πέρα. Σε παρακαλώ, κάντε ένα λίγο. Και πάρε και ένα κατζετάκι εδώ πέρα να έχουμε. Και πάρε και... Τι έχουμε εδώ. Iconic 3. Υποθέτω ότι θα είναι καλό τώρα αυτό. Ωραία. Τέλεια. Πάμε πάλι. Θα το κάψουμε, μπρο. Θα την κάψουμε την Άννη. Θα την κάψουμε την Άννη. Πάμε. Αλλά παιδιά, να ξέρετε, μετά θα είναι πολύ πιο δύσκολο να παίρνω τρόπαια. Αλλά θα προσπαθήσω να το κάνω, φίλε. Γιατί θέλω, είναι πολύ ωραία ιδέα για project. Καλά, δεν θα κρατήσει για πολύ, μην... μας αρέσει, θα κάνουμε κι άλλο τέτοιο. Κι άλλο projectάκι με τέτοιο brawler, να πάω και ένα brawler prestige. Ωραία, έλα ρε μπουλ, τώρα μου κλέβεις τα διαμαντάκια. Ωραία. Έλα εδώ ρε μπρο, κοίτα πως φοβάται μπρο. Πολύ τέτοιο. Άντε στο καλό. Ωραία, 8-bit εσύ επειδή πολύ κομπλεξικός. Όχι. Ρε. Όχι ρε, με πυροβολάνε ρε. Έχετε πει τόσο μακριά το μποτάκι ρε μπρο. Ωραία, δεν πειράζει υποθέτω. Εντάξει, πάνε και οι δύο τώρα, πάει. Εντάξει, άλλα. Easy peasy, lemon squeezy. Πάμε exit. Τι είναι αυτό ρε. Τι στο καλό ρε μπρο. Δώσε μου 500 και πάμε να παίξουμε. Καλά, εντάξει. Τέλειο. Τι μπρο, άλλος λέγεται let me cook. Okay μπρο. Let me cook. Να αλλάξω λίγο και το icon γιατί το έχω βαρεθεί να βάλω κανένα άλλο brawler γιατί αυτή τη στιγμή έχω τον. Αρχικά τώρα έχω πιο πολύ ζωή οπότε είναι μια χαρά. Θα βάλω, έχω τον Ρίκο για icon. Καλά, δεν έφαγα καν damage, βασικά έφαγα αλλά. Έχω 4. Πολύ καλή είναι μπρο, πολύ καλή είναι. Εντάξει, εσένα σε έχουμε. Άμα έρθεις λίγο πιο κοντά τώρα γιατί είσαι λίγο μακριά. Καλά, αυτός φοβάται πάρα πολύ μπρο σίγουρα. Έφυγε όμως. Κάτσε, άμα χιλάρω λίγο, ωραία. Χιλάρα, δεν πυροβολάω για να χιλάρω κι άλλο. Κοίτα, αυτός εκεί πέρα μου φαίνεται λίγο επικίνδυνος. Πόσα έχει αυτά? Α, BB είναι, εντάξει ρε, την έχουμε την BB. Την έχουμε την BB. Έλα ρε μπρο, τι θα γίνει τώρα, τι θα γίνει, θα σας κυνηγάμε ρε μπρο. Φορε φίλε, άντε. Μπρο, γιατί τόσο δύσκολο να... Φοβάται. Ωραία, έλα κοντά ρε μπρο, έλα κοντά, αυτό θα πεθάνεις ρε μπρο. Αυτό θα πεθάνεις ούτως ή άλλως, γιατί το τραβάς ρε μπρο. Περιμένεις να φτάσουν τα πράσινα, αυτό το τι είναι ρε μπρο, στο κέντρο για να πεθάνεις μόνης. Τι θες να κάνεις ρε μπρο. Καλά, τέλος πάντων, πάμε. Μόνο να φτάσουμε 150 να το πάρουμε χαμπάρι, μην τα φτάσουμε και είμαστε σε βάση... Ωραία. Ωραία μπρο, είναι κουνούπι.
Ρε μπρο, έλα με το κουνούπι, τώρα θα μπορούσα να είχα πάρει power box. Αυτόν τον έχω να το χωθώ, λέτε. Το χώνομαι, εντάξει, έλα. Πέθανε ήδη. Εντάξει, έχω και αυτό να φάμε 2 άτομα, ξέρω εγώ τώρα. Έλα, πάει. Νομίζω. Πάει. Τα πάμε. Και αυτούς τους 2 τους έχω και τους 2 τους έχω. Ωραία, καλά, πρώτα την ήττα πάμε, που είναι και εύκολο στόχος. Άμα μου κλέψετε τα power τέτοια. Ρε μπρο, Penny. Καλά, κακός μου τα κλέψες. Γιατί έγινε, είδες τι έγινε τώρα. Έλα ρε μπρο, το μποτάκι μου, γιατί πήγε στο power box κατευθείαν. Καλά, εντάξει. Είναι και low. Αδερφέ, νομίζω τώρα πέθανες, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος τρόπος να επιβιώσεις τώρα. Εννοείται πως πήρα ένα win. Εννοείται. Πόσα τρόπαια είμαι τώρα? Καλά, δεν ξέρω, θα δω στο... Πάνω από 100 δεν γίνεται να είμαι σίγουρα πάντως. Κάτω να δούμε πόσα είμαστε. Οκ. Εσύ είσαι... πώς το λένε? Δεν θυμάμαι πώς το λένε αυτό, ρε μπρο. Ωραία, το power box νομίζω θα το πάρω εγώ, αδερφέ. Α, ο Pearl είναι. Ο Pearl. Και εσύ πέθανες τώρα. Ωρε, παραλίγο να μας κάνει ζημιά ο Γκριφ. Παραλίγο να μας κάνει ζημιά ο Γκριφ. Παραλίγο να γίνει βλακεία. Τι γίνεται? Αχ, Παναγία μου. Ωρε φίλε, τρόμαξα. Καλά, αυτός είναι πεθαμένος. Εντάξει, νομίζω τα πήρα εγώ, ρε. Έλα, όχι. Γιατί βρήκε? Έλα εδώ, ρε Τζίνι. Πόσο φοβάται, ρε μπρο. Ρε μπρο, αυτό θα πεθάνεις. Έλα, πιο νωρίς να πεθάνεις, ρε μπρο. Τι νόημα έχει να κάνεις κύκλους? Ρε, πόσο είμαστε τώρα? 93. Μια ώρα. Ωραία, το κουνούπι. Μπρο, όχι, θα με τσιμπήσει. Θα με τσιμπήσει και το κοντομάνι. Ωραία, φίλε, με το κουνούπι. Ρε μπρο, πώς γίνεται να βρίσκεται τέτοιο καιρό κουνούπι? Δηλαδή, εντάξει, υπάρχουν κουνούπια γενικά, ρε μπρο, αλλά έχω βρει δεν ξέρω πόσα κουνούπια. Ρε μπρο, εντάξει. Είπαμε, άνοιξη είναι, αλλά ρε μπρο, εντάξει, δεν είναι ακόμα για εποχή του, νομίζω. Νομίζω, δεν ξέρω τώρα τι να σου πω. Καλά, μονόχυτο τον έβγαλα αυτόν. Και αυτόν νομίζω. Καλά, όχι αυτόν. Τον έβγαλα με 2 hits. Ρε μπρο, φύγε τώρα, έλα να χαρίσω παρακαλώ. Άντε τώρα. Πώς να το βάλεις μαζί μου. Και εσύ Νταρίλα, αλλά δικά μου είναι τα... Έλα ρε Νταρίλα, ρε φίλε, εντάξει, έλα, τώρα. Μαζί μου ρε μπρο. Μαζί μου fight θες? Καλά, εντάξει μπρο, το έχω σίγουρα αυτό το match. Μπρο, κάνω 7.000 damage. Αυτό είναι για έναν brawler. Δηλαδή αυτή άμα τη χτυπήσω τώρα μπορεί να πεθάνει. Μονόχυτο σε έβγαλα, τι έγινε? Έλα ρε. Τι? Δηλητηρίασέ με λίγο. Bro, get out ρε bro. Αφού θα πεθάνεις ρε bro, έλα πιο νωρίς θα πεθάνεις. Get out bro. Ρε πόσο? 112. 7 streak. Κάτσε καλά bro. Πολύ ωραία. Πολύ καλά. Έλα, Colt, έλα εδώ. Έλα, αδερφέ, έλα. Μπρο, το μεταξύ χωράμε πρώτο σε παίχτες, παρά σε κουτιά, ρε μπρο. Καλά, με Νάνι αυτό κάνεις, βασικά. Αν και η Νάνι είναι μακρινή, δηλαδή δεν είναι Edgar φάση. Ρε φίλε, ο Edgar είναι πολύ καλός. Έχω Edgar, αλλά δεν θέλω να το βάλω τώρα. Γιατί η Νάνι είναι εξίσου πάρα πολύ καλή. Μην μου πεις ότι έχει αφήσει αυτό το πράγμα εδώ για δόλωμα. Όχι. Όπα ρε. Τι γίνεται ρε? Ρε, τους έχω να τους πάω σε όλους. Τους έχω ρε μπρο. Έχουμε έναν Crow εδώ πέρα. Εντάξει, αυτόν
να τον σκοτώσω χωρίς να φάω καν damage. Ωραία, το να μην τρώω damage από crow είναι πολύ καλό γιατί με δηλητηριάζει. Είναι δικό μου το power box. Ξέχνα το. Καλά, αυτός βαράει όπου να είναι, bro. Ρε μπρο, να σε πάω λίγο solo, please. Μπρο, δεν πρόλαβε καν. Δεν πρόλαβε καν να τέτοια, ρε μπρο. Να με παγώσει. Καλά, εντάξει, μπρο. Έχεις πεθάνει. Δεν ξέρω αν το ξέρεις, κυρία μου. Έτσι μπώνει, πάμε λίγο. Πάνω από 132. Όπα ρε, πώς έχεις πει πήρα. Ωραία, όχι, έκανα 6 κατά λάθος. Ναι. Ρε μπρο, γιατί ανοίγω σούσι. Ωραία, ναι. Μια χαρά. Ωραία, 90 τρόπια και 2 Όπα. Star drop για super rare, ναι, και gems. Με αυτό θα πάρω ένα σκηνάκι ωραίο. Μετά έχω legendary. Ρε, μου αρέσουν πάρα πολύ τα legendary. Μπορώ να πάρω κι άλλο gadget. Δεν θα το κάνω, ρε μπρο, όχι, είπα. Σιγά μην τα ξοδέψω όλα στην άμυνα. Ακόμα λίγα μας μένει για να... τέτοιο. Γιατί μου χώνεσαι ρε μπρο, αφού θα πεθάνεις. Μπρο, δεν είναι καν έξυπνο αυτό που έκανε. Γιατί, ρε μπρο, δεν γίνεται μια ρόζα να χωθεί σε μια νάνη. Είναι λογικότερο αυτό, πείτε μου λίγο. Καλά, και εσύ νομίζω είσαι λίγο dead τώρα. Κουκάρι μπρο, κουκάρι να είναι. Μπρο, μονόχυτο. Καλά, εσένα δεν σε βγάζω σίγουρα μονόχυτο. Αλλά το κουτάκι εδώ πέρα... Μπρο, εντάξει, μια χαρά. Πάτσου, έλα. Έλα, δικό μου είναι, δικό μου είναι. Και εσύ δικός μου είσαι. Εσύ δικός μου είσαι, μπρο, μην κοίτας. Όπα, όχι, ψέματα. Όχι, κάνε έκρηξη γρήγορα. Ωραία, τι μου έκανε κρόου. Τίποτα δεν μου έκανε κρόου, μπρο. Τίποτα δεν μου έκανε κρόου. 8 διαμαντάκια. Στη διάθεσή μου. Όχι. Ναι, ρε φίλε. Εντάξει, ούτε με πάγωμα δεν με σκοτώνουν πλέον. Μπρο, φτάνω τα 10 στρίκ με νάνι. Νομίζω είναι το μεγαλύτερο. Δεν ξέρω, εδώ. Λοιπόν, το έχουμε και αυτό να το πάρουμε. Ο μόνος, ο πιο επικίνδυνος είναι ο Mr. Pack, ο οποίος δεν είναι καν επικίνδυνος, οπότε... Καλά, εντάξει. Μπρο, πήγα να του κλέψω το powerbox κυριολεκτικά. Το κλέψα βασικά μόλις τώρα. Ωραία, θα βρω όλη εδώ πέρα την ανατολική, τη δυτική περιφέρεια. Όχι ψέματα, ανατολική είναι η άλλη. Ωραία, η δυτική περιφέρεια εδώ πέρα είναι δικιά μου. Είπα είναι δικιά μου, δεν θα μου την κλέψει κανένας. Και εσύ, έλα. Και εσύ, Max, μπρο, έλα. Έκανε boom. Ωραία. Καλά, αυτή χιλάρει πολύ, ρε, μπρο. Χιλάρει υπερβολικά όμως, μπρο, έλα. Χιλάρεις πάρα πολύ, μπρο, και δεν μ' αρέσει αυτό. Τώρα ήρθα και από την ανατολική. Έχω μείνει 6 μπρόλος και έχω 6 διαμαντάκια. Τέλεια. Ποιο... άμα μου κλέβεις τα διαμαντάκια, τι να κάνω. Κοίτα. Τι μου έκανε. Οκ, πρέπει λίγο να προσέχω. Γιατί αρχίζει λίγο το πράγμα και δυσκολεύει. Μπρο, τι ρε φίλε με τη σούπερ του Καρλίτο. Ωραία, άμα υπάρχει Καρλ αυτή τη στιγμή εδώ μέσα, πρώτα σε αυτόν θα πάω, δεν με νοιάζει. Πλείς να υπάρχει Καρλ. Υπάρχει Καρλ. Όχι ρε μπρο, αφού είναι τόσο άσο. Να το βάλω το Καρλ. Ρε μπρο, πήγα να το χωθώ και μου έκανε σούπερ ο άμπαλος. Ωραία, ξέρεις κάτι τώρα, επειδή είναι βρίασα, πάρτωση μπρο. Επειδή είναι βρίασα απλά. Επειδή είναι βρίασα. Τώρα το πάρω ρε μπρο, δεν φταίει η Νάνη τώρα. Τώρα Νάνη θα τους κουκάρουμε μαζί μπρο. Τι έκανες εκεί ρε. Τι έκανες ρε Λάριαν Λόρι. Νομίζω βγάζω λίγο παραπάνω rage bait από όσο θα έπρεπε επειδή απλά με σκότωσε. Εντάξει μπρο, δεν γίνεται σε όλα είπαμε. Έχουμε και το Καλίτο, τι να κάνουμε. Ωραία μπρο, τι γίνεται. Ρε έχουν γίνει επικίνδυνα τα πράγματα ρε.
Δεν είναι όπως στην αρχή που έπαιρνα wins. Εντάξει, άμα με σκότωσαν μια νύχτα, μπορώ να πάω να παραιτηθώ, ξέρω εγώ. Δικό μου είναι! Δικό μου είναι, ρε! Ωραία και φταίει. Μου μείωσε πολύ όμως τώρα. Ωραία, κάτσε να χιλάρω και να τον σκοτώσω μετά, γιατί... Αυτό γιατί πρέπει να το κάνω τώρα. Ρε, μπορώ να κάνω όλη τη διαδρομή και μετά μου το με... Όπα, έχω φτάσει 192, ρε! Δεν το ήξερα. Ωραία, guys, το πρώτο μέρος τελείωσε. Ανεβάζω ξανά βίντεο. Δεν ξέρω πότε, θα δούμε πότε. Για να πάμε αύριο θα ανεβάσω part 2 για να την πάμε 1000 τρόπαια. Και μέχρι τώρα 192, εντάξει, μια χαρά είναι. Έχουμε 11 strike, bro. What, crazy. Ωραία, και εμείς τα λέμε αύριο ή σε ένα σορτάκι. Bye.